Θα βγάλουμε και ονόματα στη δημοσιότητα. Και επίσης να πω ότι εμείς θα συνεχίσουμε και θα τελειώσουμε με το δόγμα του Καραϊσκάκη, το οποίο τι έλεγε θα διαβάσετε στην ιστοσελίδα μας. Λοιπόν, πάμε απευθείας στον Απόστολο Γκλέτσο, τον πρόεδρο της Τελίας και δήμαρχο Στυλίδας, γιατί το ξεκίνησε ουσιαστικά αυτό. Δήμαρχε, καλησπέρα. Παιδιά, λίγο πιο δυνατά δεν σας ακούω. Καλησπέρα από τη Λαμία. Καλησπέρα από τη Δράμα. Μάλιστα, η κατάσταση πώς είναι Δράμα. Πώς πάει η περιοδία? Τι κάνετε, καλά, καλά. Δράμα καλά. Η κατάσταση. Εξαπλωνόμαστε γοργά. Καλά πριν, τρέμουνε κάποιοι. Καλά πριν φύγετε από εδώ είχατε δει όνειρο, όραμα, τι είδατε και τα προβλέψατε όλα? Δεν τα πρόβλεψα, είπα τι συνέβη με εμάς, Είχα καταγγελίες, με πήραν τηλέφωνο, μου είπανε Απόστολε Δήμαρχε, μας είπαν αυτό, μας είπαν τ' άλλο, μας απείλησαν με μεταθέσεις, μας απείλησαν για τη ζωή μας, μας απείλησαν για τη ζωή σου στην Καρδίτσα, από τηλέφωνο σε τηλέφωνο για τη δικιά μου τη ζωή. Μας είπαν θα μας βάλουν σε θέσεις, θα μας δωροδοκίσουν για να... για... και διάφορα τέτοια. Σου λέω, παιδιά, εντάξει, εγώ δεν πιέζω κανέναν, καταλαβαίνω, έχει οικογένειες, καταλαβαίνω αυτά. Πάντως, να ξέρουν ότι δεν έφυγε κανένας. Και βέβαια, εμείς δεν φοβόμαστε. Και το δόγμα Καραϊσκάκη το διαβάσαμε, καλό ήταν. Αυτό για το Καραϊσκάκη το διαβάσετε, ωραίο δεν είναι? Τι να κάνουμε, τόπο ήρωας, εγώ δεν μπορώ να το καταπληκτικό, ξέρω, καταπληκτικό. Ο ήρωας ήταν αθυρόστομος, εγώ δεν είμαι ήρωας και δεν μπορώ να το πω. Τώρα βγήκε, ναι, σιγά με δεν μπορείτε να το πείτε. Αυτό που βγήκε όμως σήμερα, από το πρωί, έτσι όπως παρουσιάστηκε και παρουσιάζεται με ανθρώπους του χώρου σας, κύριε Γκλέτσο, που φαίνεται τελικά ότι ο καλλιτεχνικός χώρος μπορεί να σηκώσει και άλλα βάρη. Δηλαδή αυτό που έκανε ο Παύλος ο Χαϊκάλης σήμερα, δεν το έκανε σήμερα, το έχει κάνει από τις 6 του Δεκέμβρη. Έχει πάει όλα τα στοιχεία στον εισαγγελέα. Μάλιστα. Φαίνεται δηλαδή ότι υπάρχει ένα σύστημα από κάτω που λειτουργεί. Κοίταξε να δεις, το είπα και εδώ πάνω και το λέω και ξανά σε εσάς. Η πολιτική μαφία των τελευταίων 30 χρόνων, 35 χρόνων, 40, μας έχει φέρει εδώ που μας έφερε. Η πολιτική μαφία εκβίαζε όλους τους Έλληνες και τους χρησιμοποιούσε από τον πιο πλούσιο μέχρι τον πιο φτωχό Έλληνα. Ποιος είναι ο πιο πλούσιος? Ο κύριος Βαρδινογιάννης. Μέχρι τον πιο φτωχό, η πολιτική μαφία αυτή μας έχει φέρει στο σημείο που έχουμε φτάσει. Να αφελληνιστούμε, να πάθουμε γενοκτονία. Αυτά τα ονόματα, τα συγκεκριμένα, αυτή η πολιτική μαφία που μπαίνουν και βγαίνουν και κάποια άλλα πρόσωπα κατά διαστήματα. Τι να περιμένουν οι πολίτες όμως ακούγοντας αυτά, κύριε Γκλέτσο, με τέτοιες καταγγελίες? Τι να περιμένουν οι πολίτες όμως από αυτές τις καταγγελίες? Οι πολίτες να πράξουν το αυτονόητο για να μπορέσει το μεγαλύτερο, το μοναδικό οικονομικό μέγεθος που αυτή τη στιγμή μπορεί να σώσει την Ελλάδα, είναι να σταματήσει η διαφθορά και να επέρθει κάθαρση. Να φτιάξουμε τα του οίκου μας, να φτιάξουμε ανθρώπους καθαρούς, να διαπραγματευτούν για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από εκεί και πέρα. Υπάρχουν μοντέλα, υπάρχουν πολιτικές, έχουμε και εμείς αντελία για κάθε τομέα συγκεκριμένες πολιτικές, μπορούμε να τις πούμε, τις έχουμε πει, βρίσκονται στην ιστοσελίδα μας για το αγροτικό, για τον τουρισμό, για τη δημόσια διοίκηση, για τα φορολογικά, για όλα. Αλλά αν δεν τελειώσουμε με τη διαφθορά, να επέρθει κάθαρση, να φύγουν κάποια πρόσωπα και να γίνονται κυβερνήσεις πολυκομματικές για να μπορεί ο ένας να φοβάται τον άλλον και να ελέγχει τον άλλον, μην περιμένετε ότι θα σωθεί η Ελλάδα. Δεν σώνεται η Ελλάδα από κανέναν από αυτούς. Δώστε τα μικρά κόμματα ή να μην έχει κανένας, να μην έχει κανένας αυτοδυναμία, ούτε καν δύο κόμματα, τρία, τέσσερα, πέντε κόμματα μαζί, για να μην μπορούν να εμπλακούν πάλι μαφιόζικα. Γιατί τώρα υπάρχει πολιτική μαφία. Μας χώρισαν μετά τη μεταπολίτευση σε πράσινους και μπλε, χτίσανε καριέρες και περιουσίες και τα κορόιδα στην απέξω. Η περιοδία στη Βόρεια Ελλάδα πώς πάει? Σου λέω,
επεκτηνόμαστε πολύ γρήγορα. Και αυτό το βλέπω από το πώς στείνονται τα ψηφοδέλτια. Ποιοι ήταν οι σταθμοί, κύριε Γκλέτσο? Ε? Οι σταθμοί της περιοδίας ποιοι ήταν? Είμαι βάζει τώρα να σου πω, δεν θυμάμαι, είμαι πολύ κουρασμένος. Θράκη και Ανατολική Μακεδονία. Τώρα είμαστε δράμα. Λοιπόν, να μην είναι δράμα η κατάσταση μόνο, κύριε Γκλέτσο. Κομωτινή, Ξάνθη, Καβάλα. Μου τα λένε από δίπλα, μου τα στηρίζουν. Κομωτινή, Ξάνθη, Καβάλα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για την επικοινωνία. Καλό βράδυ, κύριε Γκλέτσο. Χαιρετισμούς. Αύριο θα είμαστε στην πατρίδα. Άντε, φιλιά. Καλή επιστροφή. Πάμε να ολοκληρώσουμε το πρώτο σκέλος με το τι δήλωσε επίσης το ιδρυτικό μέλος της Τελείας.